Κάναμε ένα τρελό, πολύ βιντεάκι. Παιδιά είναι κοντά. Είναι καλό. Ωραία, άμα δούμε κόκκινο τρέχουμε. Παιδιά, το βλέπετε. Και μου παίζει το μπράβο. Νάστια! Όπα! Τα πράγματα κινδυνεύονται. Παιδιά, βλέπετε τι κάνουμε για σας. Βλέπετε, ρε παιδιά, βλέπετε. Παιδιά! Παιδιά, βρήκα pitbull. Βρήκα. Μαμά! Μαμά, βρήκα pitbull. Βρήκα. Κάτσε κάτω σου παρακαλώ τώρα να πάμε. Θα πέσεις εδώ. Μου μικρή. Pitbull. Pitbull, pitbull. Pitbull. Ίντος. Παιδιά, τα παιδιά δεν ξέρω πού πήγανε. Αλλά πάντως εγώ το έχω κάνει πάνω μου. Πάντω. Γίγαντες, κοίταξε τι έχει. Κοίταξε εδώ. Απλά εμείς τρώμε Ωραία. Σχεδόν. Αλλά να σας ρωτήσω. Πάντα να μην κάνετε subscribe. Να. Παιδιά, θα σας δάγκωσε. Εννοούσα. Εκεί και εκεί. Όχι. Όχι και όχι. Παιδιά, τα έχουμε χεστεί πάνω μας. Τα παιδιά και εγώ τα έχουμε. Κόφτ. Ωραία, εγώ δεν πάω κοντά, εκεί είναι το φάντασμα. Τραβάω βίντεο, κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο, Μαργαριτά. Χαίστηκα. Εκεί είναι, εκεί. Τι εκεί. Πίσω μας. Ωραία, Αστέρι. Και κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο και γεια σας.